Η συγκάτοικός μου θα μου ελέγχει τη ζωή για την υπόλοιπη ημέρα. Και τώρα θα με ρωτήσετε γιατί έτσι, γιατί έβαλα ψηφοφορία στο Instagram και από ό,τι βλέπετε εδώ έχετε ψηφίσει όλοι να μου ελέγχει τη ζωή. Οπότε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, νομίζω αξίζω ένα like και ένα subscribe για αυτό το βασανιστήριο. Και ναι, καλή απόλαυση. Αυτά, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, είναι 8 η ώρα το πρωί. Δεν έχει ξυπνήσει ακόμα η No Lifer. Και πάμε έτσι λίγο να την πειράξουμε. Έλα, ξύπνα. Ξύπνα. Ξύπνα ρε, που κοιμάσαι, μην πάπλωμα καλαγεριάτικα. Έλα. Τι κάνεις ρε με την κάμερα, φύγε. Ξύπνα. Γιατί? Να δράξουμε τη μέρα. Ποια μέρα να δράξουμε? Την υπέροχη. Ποια, πού την είδες? Έλα, σήκω, θα τη δεις κι εσύ. Άσε μου τώρα. Γιατί με ξυπνάς τέτοια ώρα, τι σου έκανα? Because είναι η καλύτερη μέρα για μένα. Για σένα η χειρότερη. Λοιπόν, ετοιμαστικά, οπότε πες μου τι πρέπει να κάνω. Έλα, ρίξε. Λοιπόν, πρώτα θα βγάλεις το Σεζάρ. Ωραία. Δεν έχω πιει το καφέ, εσύ. Κοίτα, το βατάκι. Το βατάκι λέει πολλά, θα πιεις μετά καφέ. Μετά θα... Γιατί θα πάρεις εμένα και μετά θα πάρεις άντε και σε σένα. Θα πάρω πρώτα σε σένα και μετά θα ξαναδώ και θα πάρω για μένα. Ναι, όχι, εντάξει, είπαμε. Εντάξει, ωραία. Οπότε βγάζω το παιδί και μετά Ναι. παίρνω καφέ. Και μετά παίρνεις καφέ, πρωινό. Και πρωινό ναι. Εγώ θα μπορώ να φάω τουλάχιστον. Ναι, εντάξει. Ωραία. Ένα κουλούρι σκέτο. Τι κουλούρια! Όχι, εντάξει, μπορείς να φας. Δεν έχει κουλούρια ο μελέτης, κάτι άλλο. Μπορείς να φας, εντάξει, ό,τι θέλεις. Τι μπορώ να φάω, ό,τι θέλω θα πάρω. Λοιπόν, Α, έχεις δύο επιλογές. πες μου. Ή κρουασίνι. Το μικρό. Πού θα χορτάσω εγώ αυτό? Ναι, δεν εννοώ. Ένα πάρεις Α, 3-4 ρε παιδί μου, ωραία. Ή σπανακοτηρόπιτα. Οκ, Εντάξει, good. παλεύετε. Και το challenge μας ξεκινάει από τώρα. Πρέπει να βγάλουμε το παιδί και μετά να πιούμε καφέ. Συνήθως κάνω το αντίθετο για όποιον δεν το ξέρει. Πρώτα πίνουμε καφέ και μετά βγαίνουμε στον έξω κόσμο. Εδώ θα δείτε εμένα εδώ πέρα που είμαι πολύ sad. Του ανοίγω την πόρτα, εννοείται να περάσει γιατί είναι ένας πάσας και κακομαθημένος. Εδώ θα μυρίσει τα πάντα και μετά θα τον δείτε να κατουράει. Αυτό είναι για όλους εσάς που ψηφίσατε να κάνω αυτό το challenge. Ναι, ναι. Λοιπόν, γυρνάμε από τη βόλτα και θέλω να πιω άπειρα καφέ. Οπότε, Σεζάρ, θέλεις να πάμε σπίτι μήπως? Όχι. Καλά. Επόμενη στάση, πάμε Βενέτη να πάρουμε καφέ και φαγητό. Δεν μπορώ να μιλήσω, ναι, φύγαμε. Και ναι, έχουμε τσιμπήσει καφεδάκι, φαγητάκι και πάμε σπίτι. Λοιπόν, στα έχω αφήσει εδώ. Εγώ δεν πήρα καφέ βέβαια, γιατί λέω να φτιάξω εδώ γιατί το Βενέτη δεν πίνεται. Τέλος πάντων. Όχι και δεν πίνεται. Εντάξει, δεν είναι ρε παιδί μου και ο καφές, είναι οκ. Είναι οκ. Πότε μπορώ να πάω να φτιάξω καφέ? Σας παρακαλώ πολύ. Πριν φτιάξεις καφέ, θα βάλεις φαγητό στο Σεζάρ. Δεν έφαγε. Όχι. Δεν το έβαλες. Όχι. It's your job now. Από ό,τι βλέπετε εδώ ο σκύλος τρώει καλύτερα από μένα. Λοιπόν, κόλλα 5. Και μετά άλλο. Με το άλλο για να πιω καφέ ρε. Μπράβο, φυλάκι. Έλα, πάρε πλάκα. Εντάξει, μπορώ να πάω να φτιάξω. Ναι. Ευχαριστώ. Και εδώ λοιπόν θα με δείτε να φτιάχνω καφεδάκι, σας δείχνω εδώ καφέ, νεράκι, ποτηράκι. Το βάζουμε στο ποτήρι, το χτυπάμε, τσακ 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 τσακ, χωρίς ζάχαρη εννοείται, πάντα σκέτος ο καφές. Μετά βάζουμε πάγο, εδώ χτυπιέμαι λίγο, δυσκολεύομαι να το βγάλω, αλλά τέλος πάντων, οκ. Πίνουμε και λίγο νεράκι, βάζουμε νεράκι και... Λοιπόν, έχουμε εδώ κάθε δούμπατη ή Βενέτη, φαίνεται καλά. Έλα, εντάξει. Συγκρίνεις τώρα αυτά εδώ με... Έλα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έλα.
Είναι στιγμίως, ξέρω εγώ. Είναι στιγμή, αυτό όπως και να έχει. Στιγμιμένος με το Σους. handling. Έχουμε λοιπόν φαγητά. Ας φάμε έτσι μια μπουκίτσα γιατί δεν θα είναι ωραία η σημερινή ημέρα. Και ο Σεζάρ θα ενδιαφέρει. Ο Σεζάρ έφαγα. Τι κάνουμε, βλέπουμε TikTok. Ναι, εδώ λίγο αράσουμε καθεδάκι που τέλειωσε από τόση ώρα. Ωραία, κλείστα τώρα. Γιατί, Έχουμε πράγματα να κάνουμε. Βασικά, εσύ έχεις. τι έχω να κάνω. Λοιπόν, θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Θέλω να μου πάρεις, ναι, θέλω να μου πάρεις κάποια πράγματα. Τι να σου πάρω, δεν μπορείς να πας μόνος σου. Όχι, Γιατί, θα πας εσύ. τι θέλεις από το σούπερ μάρκετ, συγκάτοικέ μου. Θέλω ντομάτες, αγκούρια. Θα πάω να πάρω ντομάτες και κούρια. Ναι, γιατί. Καταρχήν σήμερα είναι Κυριακή. Να σου δείξω. Ναι, Sunday. ναι. Sunday. Είναι Κυριακή σήμερα. Το σούπερ μάρκετ είναι κλειστά σήμερα. Όχι το Lidl. Ποιο Lidl. Το Lidl. Είναι ανοιχτό το Lidl. Είναι ανοιχτό το Lidl. Ωραία. Ντομάτες, αγκούρια. Τι άλλο. Ξέρω εγώ, θα το δούμε. Λοιπόν, θα πάω στο σούπερ μάρκετ και μετά. Είναι 1 η ώρα. Έχει ζέστη έξω. Και μετά θα καθαρίσεις λίγο το χάος εδώ. Έλα μωρέ χάος. Σιγά το χάος. Λίγο τέτοιο. Ναι, μετά από σένα το χάος, μετά από σένα το τίποτα. Ναι, αλλά ρε φίλε, πώς θα ξέρω ότι θα σου πάρω από το σούπερ μάρκετ, θα είσαι μαζί μου. Πού να ξέρω, θα μου λέει πάρε αυτό, θα το παίρνω, θα το αγοράσω εγώ, αλλά μαζί μου. Fine, Θα έρθεις μαζί μου. fine. Έτσι, μπράβο, γιατί δεν θα μου λες τέλος. Όχι έτσι, μπράβο. Δεν έχω ίντερνετ. Πώς θα ξέρω τι θες. Good. Έλα, ετοιμάσου. Τσίπησα. Ναι, και από ό,τι φαίνεται, Κυριακή 11 με 8 ανοιχτά. Καλά πήγε αυτό. Και πάμε. Εδώ έχουμε τις ντομάτες, αφήξε λίγο. Δεν είναι κάτι καλύτερο, θα δεις στην αγορά. Βεβαίως. Να πάμε από άλλο σούπερ μάρκετ αύριο καλύτερα. Ναι, μωρέ. Όλο αυτό. Πάλι το Μπράβο, ξέρεις από αγκούρια. Μόλις γυρίσαμε, οπότε έτσι πάμε να κάνουμε ένα μικρό haul ρε παιδί. Πέρα το iceberg. Άβολο. Έχουμε εδώ τις πουτίνγκες. Το πάω, θα πάρει όλα. Χούμους, γιατί όχι. Χύμος, με το λαϊβάκι έτσι να έχουμε να πίνω καφέ. Κάτι που δεν είναι απαραίτητο, κάτι θα το βάλω στην κατάσταση. Ωραία. Πήρα αυτές εδώ οι οποίες είναι λογικά γερμανικά, φάση κλαίονται. Μποφρέτες ρε παιδί μου, αλλά μποφρέτες. Δεν ξέρω εγώ. Πήραμε έτσι ένα μικρό κούκαμπερ. Έχουμε εδώ πέρα το μαφούλε, δεν ήταν τόσο καλές, οπότε πήραμε γλύκες. Έχουμε εδώ πέρα και το δέρμα. Κάτι μάσκες. Και ένα κουτουριακό, δεν ξέρω γιατί, αλλά μου άρεσε. Συνεχίζουμε με πιπεριές και καταντήσεις και το προηγούμενο βίντεο που έφαγα, πολύ ωραίες. Χούμους και άλλο χούμους, γιατί όχι. Και... Για να δούμε. Ακούς? Είναι 2 και 20. Είναι η ώρα για live. Όχι. Τι όχι? Τι αχ? Πριν κάνεις live θα πρέπει να καθαρίσεις το σπίτι. Το σπίτι? Ναι. Το σαλόνι είπαμε. Αυτό είπαμε. Μου το πες πριν το πω για καφέ μου στο σαλόνι, δεν μου πες όλο το σπίτι. Βλέπεις που σε κοιτάζω. Θα παίξεις RP από τον υπολογιστή μου. Μην καθαρίσεις τίποτα, Ειρηνούλα. Το σαλόνι. Το σαλόνι γιατί πρέπει να βγω live. Εντάξει. Το σαλόνι. Ναι. Ωραία. Κοίτα. Να κάνουμε και το τραπέζι. Έχουμε έτσι και λίγο αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, επιτέλους κάτσαμε και ήρθε η ώρα να κάνω ένα λαϊβάκι στο TikTok. Όποιος θέλει να με ακολουθήσει και στο TikTok το όνομά μου είναι αυτό εδώ πέρα. Θα πούμε μετά με ακόμα ένα challenge λογικά, δεν ξέρω τι έχει ετοιμάσει εκεί πέρα για μένα. Οπότε τα λέμε σε πολύ λιγάκι. Λοιπόν, το live τελείωσε, έχουμε αλλάξει και τώρα σκύλο πεινάω, οπότε θέλω να φάω έτσι κάτι ωραίο, κάτι μπαμπάτσικο να με κρατήσει ρε παιδί μου. Οπότε πάμε να δούμε ποιο θα είναι το γεύμα μας για το απόγευμα. Let's go! Να σου πω. Τι? Έλα. Όλα καλά. Πολύ καλά. Έχω πεινάσει. Τι θα φάμε?
Σου φτιάχνω, εγώ πήγαινα κάτσε και να σου φέρω. Ναι, καλά, σιγά μου φτιάξει φαγητό. Όχι, σοβαρά. Όντως τώρα. Σοβαρά. Όντως. Να πάω να κάτσω. Ναι, ρε. Να μου φέρεις φαγητό να φάω. Εντάξει, πάω, Ναι, πήγαινε. Οκ. Λοιπόν, είναι λίγο ύποπτο ρε παιδί μου όλο αυτό, αλλά δεν πειράζει. Εμείς θα περιμένουμε εδώ στην καρεκλίτσα μας έτσι πολύ ωραία. Θα σας βάλω και εσάς εδώ και πάμε να περιμένουμε και να δούμε τι θα φάμε έτσι για απογευματό, μεσημέρι, για νόφαση. Let's wait. Κι όλο περιμένω. Τι είναι αυτό? Το φαγητό σου. Τι είναι αυτό? Το φαγητό σου. Αυτό ήτανε. Εντάξει, κοίτα. Σαλάτα μου έφερε. Μπορείς να φας και λίγο χούμους. Λίγο χούμους. Ναι, με τι? Ψωμάκι? Όχι. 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 Σκέτη, θα τη φάω. Και μετά έτσι για την πρωτεΐνη σου μια πουτίνκα. Το κρεατάκι που είναι? Πουθενά. Κρεατάκι, κάτι έτσι. Όχι. Αυτή είναι η πρωτεΐνη σου. Αυτή είναι η πρωτεΐνη μου. Ναι. Αυτή είναι η πρωτεΐνη μου. Θα φάω σαλάτα με πουτίνκα. Έχετε ξαναφάει ποτέ στη ζωή σας? Α, και λίγο χούμους. Να σε καλά, ευχαριστώ. Μα μην τη δείξω στο κοινό, τι ωραία σαλάτα. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε εδώ τη σαλάτα, έχει μείνει πάρα πολύ λίγο, αλλά πραγματικά θέλω να τα βγάλω όλα, δεν αντέχω άλλο. Εντάξει, καλά πήγε αυτό, όσοι τρώνε τις σαλάτες καθημερινά, μπράβο σας, δεν άντεξα και πολύ. Και πάμε να φάμε και τη πουτίνκα μας για επιδόρυπιο, μπας και πάρουμε έτσι λίγη πρωτεΐνη ρε παιδί μου, γιατί από τη σαλάτα δεν τη βρήκαμε και τόσο. Πάμε εδώ, ναι κλασικά. Και... είναι η ωραία η πουτίνκα. Δεν είναι το άλλο που είναι σαν μην πω. Οπότε ας το φάμε και αυτό. Μόλις το τελειώσαμε και αυτό, ακόμα μια δοκιμασία ήρθε στο τέλος της. Οπότε πάμε να δούμε... Πάμε να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Μόλις επέστρεψα από τη βόλτα που είχα πάει με το Σεζάρ, η συγκάτοικός μου δεν είναι εδώ, αλλά μου έχει αφήσει, δηλαδή μας έχει αφήσει ένα σημείωμα, το οποίο θα διαβάσουμε αμέσως τώρα μαζί. Αγαπητοί συγκάτοικε, επειδή εγώ θα δουλεύω σκληρά σήμερα, θέλω μόλις γυρίσω να έχω έτοιμο φαγητό και συγκεκριμένα μανιταράκια με πατάτες στο φούρνο. Είναι απέσια τα μανιτάρια, δεν μπορώ ούτε να τα βλέπω, τα συχαίνομαι. Ιστερόγραφο μη τα κάψεις. Οπότε παιδιά, πατάτες με μανιτάρια. Και επίσης μου είπε ότι στην κουζίνα μου έχει μια έκπληξη, οπότε πάμε να δούμε μαζί. Και ναι, αυτή εδώ είναι η έκπληξη. Θα πρέπει να τα πλύνω όλα αυτά εδώ που βλέπετε. Ναι. Όσοι λένε λοιπόν στα lives ότι θα πρέπει να είμαι στην κουζίνα μου, ορίστε, σήμερα θα το δείτε πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν, είναι too much. Πάμε να τα πλύνουμε, let's go και να μαγειρέψουμε όλα μαζί, δεν ξέρω πια. Λοιπόν, έκανα εδώ λίγο χώρο, μέχρι να καθαρίσω, για να μην καθυστερήσω θα βάλω τα μανιτάρια μέσα στο φούρνο που είναι αυτό το άθλιο πράγμα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Λοιπόν, τα πιάτα είναι έτοιμα έξω από ένα τάπερ που εδώ δεν χωράει άλλα πράγματα. Θα περιμένω λίγο να στεγνώσουν και μετά θα τα βάλω. Τα μανιταράκια μας από ό,τι βλέπετε είναι έτοιμα. Έχουν εδώ ξέρω ψηθεί, ούτε τα κάψαμε ούτε τίποτα. Φαίνονται πολύ νόστιμα και εγώ τα απεχθάνομαι. Αλλά σε κάποιους άλλους ρε παιδί μου αρέσει, οπότε ναι. Και έχουμε εδώ και τις πατατούλες οι οποίες σιγοβράζουν και θα τις κάνουμε τράμπα εδώ. Για να γίνουν και αυτές, να τις βάλουμε στο φούρνο να γίνουν έτσι πολύ ωραίες. Καλησπέρες. Καλησπέρας. Λοιπόν, σου έχω εδώ το φαγητάκι, μισό λεπτό έτσι να δείξω και στο κοινό για να μην τέτοιο, επειδή επέστρεψε τώρα η Βασίλισσα, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, έχουμε εδώ πατατούλες με μανιταράκια, εντάξει, δεν μπορώ να πω, τι έχεις να πεις γι' αυτό. Βαρικούτα.
Very good. Very good, ωραία. Τώρα λοιπόν που τα έχω φτιάξει όλα αυτά και είμαστε μπόμπα, μπορώ να πάω να ξεκουραστώ γιατί το κεφάλι μου θέλει να κάνει ένα μπαμ, ένα μπουμ, ένα μπαμ. Ένα μπαμ, όχι. Τι όχι. Θέλω να πάω απλώς, άνθρωπε. Τι θες από τη ζωή μου? Θα μου φέρεις πρώτα ένα τσαγάκι έτσι και να με χαλαρώσω. Τι τσαγάκι θες? Ένα τσαγάκι που έχει στο ψυγείο. Α, ναι. Και μετά Μπορώ να... κάνεις ό,τι θέλεις. Όντως. Ναι. Πάω να φέρω νερό. Θα τελειώνουμε με αυτό. Νερό δεν μου πες. Τσάι σου είπα. Τσάι θα σου φέρω, εντάξει. Πάω να σου φέρω τσάι. Έλα να πάρουμε και το τσάι εδώ πέρα στην κυρία. Εντάξει. Εντάξει. Very good. Very good. Σίγουρα δεν έφερες. Όντως τώρα. Έλα ρε φίλε. Εσύ δεν μπορείς να κάνεις κάτι, όλα εγώ θα τα κάνω. Μαχαιροπύρουνα. Το μαχαίρι... Το μαχαίρι τι το θες? Πυρούνι έστω και φέρνει χούμους. Χούμους και μαχαιροπύρουνα. Χούμους. Και μαγιονέζα μου λέει. Μήπως να σου φέρω και όλο το ψυγείο? Όχι. Ευχαριστώ, δεν το θέλω. Και μαγιονέζα και τέλος. Ναι. Μαγιονέζα. Πριν το κλείσεις όμως, Ναι. θέλω να πω στα παιδάκια που βλέπουν ένα μεγάλο ευχαριστώ για την προτίμησή τους να κάνεις αυτό το challenge. Ήταν υπέρ μου, ξεκάθαρα. Αυτά σας λέει και μετά ζητάτε συνέχεια να τη δείτε στα βίντεο και δεν ξέρω κι εγώ τι. Όχι Πρόκειται ακόμα να όμως. με δουν. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, γιατί πότε θα με δουν. Ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ. Κρατήστε το ποτέ σκέτο. Μετά από αυτό το βασανιστήριο, Ναι, ναι, ναι. κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, όλα τα έφερα ρε, όλα. Το κερί εδώ δεν ξέρω τι κάνει, αλλά κοίτα εδώ, όλα. Ατμόσφαιρα. Ατμόσφαιρα. Τους είπες ευχαριστώ, όλα εντάξει. Ναι, τους είπα ευχαριστώ. Να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Oh, nice. Ένα like, ένα subscribe, ναι. Κάτι και ένα comment. Κάντε για ένα comment, ωραία, έτσι για το καλό. Βοηθάτε έτσι, ακόμα και το hate comment να είναι. Δεν βγείτε, δεν πειράζει. Μπιπ. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Τα λέμε σε άλλο ένα βίντεο. Τι πας να πεις τώρα, πάω να το κλείσω. Σε άλλο ένα βίντεο. Bye! Bye!